Μπράβο, Σάκη. Να στρίψω. Όχι, θα πάμε ευθεία, να πάμε σπίτι, να φύγουμε. Ναι, ξέχασα. Πάτα, έτσι σιγά σιγά. Φοβάμαι πως έρθει αυτός εδώ. Όχι, δεν έρχεται αυτός, εσύ κρατά ευθεία. Βάζει ευθεία το Μην μου δρόμο. το Δεν φέρεις έρχεται. στο τιμόνι, μπάμπη, ξέρω εγώ. Κράτα το εσύ ευθεία. Δεν έρχεται αυτός εδώ. Έτσι, αν έρθει κάποιος, εσύ κάνε πέρα. Αυτό θα έκανα. Έχει ευθεία αγόρι. Ευθείο. Λες και οδηγάει ο μπαμπάς, νομίζω είναι αυτή. Τώρα σταματάμε σιγά σιγά. Πάτα στη βλέκτη και φρένο σιγά σιγά. Σιγά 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 σιγά. Έτσι. Βγάζουμε ταχύτητα. Βγάλει ταχύτητα. Εκεί σηκώνουμε Κάνει και χειρόφρενο. αυτό. Σηκώνουμε χειρόφρενο. Άντε πήρδοντας. Είσαι πρώτος.